ξέρω. Ακούστε, παιδιά, ακούστε. Ακούστε. 1, 2, 3. Το βρήκαμε. Χορεύει ο μπισκοτάνθρωπος. Ακούστε. 4. Τέλεια. Ακούστε. 3. Ακούστε. 2. Πολύ ωραία. Ακούστε. 5. Μπράβο. Χορεύει ο μπισκοτάνθρωπος τους αριθμούς, Ακούστε. Α, είστε πολύ καλοί. Τέλεια. Ακούστε. Γρήγορα. Για να δω ποιος είναι πιο γρήγορος. Ακούστε. Ω, το ένα αμέσως, Για ακούστε. Τέλεια.